κλασικό εργοδοσία, αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο, και το sharing που σημαίνει μοιράζομαι έχοντας μια διάρκεια. Διαλέξαμε το sharing για τον λόγο ότι επειδή ήταν η αρχή των social media όταν ξεκινήσαμε εμείς, γιατί είμαστε μικροί, και μέσα το share που κυκλοφορεί και υπάρχει σχεδόν σε όλα τα social, που σημαίνει μοιράζομαι, επικοινωνώ και γενικά λέω κάτι σε άλλους, το ING στο τέλος είναι διότι διαλύουν διάρκεια και θέλαμε να δηλώσουμε ότι μοιραζόμαστε όχι μόνο αίμα, μοιραζόμαστε εμπειρίες, μοιραζόμαστε αγάπη, μοιραζόμαστε τα πάντα μεταξύ μας. Το σήμα είναι αυτή η καρδιά που βλέπετε, που ουσιαστικά είναι τα δύο O ενωμένα, που είναι ο δότης και ο παραλήπτης του αίματος, είναι και δύο σταγόνες και κάπως έτσι φτιάχτηκε όλο το λόγο. Λοιπόν, προχωράω. Λοιπόν, εμείς είμαστε υποδεχμένοι στο ΔΕ Αθήνας. Το ΔΕ Αθήνας, αυτή είναι η ισοδότη κεντρική, πάρα πολύ ωραία. Το ΔΕ Αθήνας, πριν πάμε εμείς, είχε μια τράπεζα αίματος, η οποία ήταν πάνω στο ΔΕ Αθήνας, μόνο για το ΔΕ Αθήνας, με φοιτητές και καθηγητές. Προσπαθήσαμε να πάμε και να αλλάξουμε τα πράγματα και θα σας εξηγήσω γιατί. Το ΔΕ Αθήνας φυσικά είναι αυτό το ωραίο συμπληρωματήριο, αυτό το Maps, το οποίο συστεγάζει σε αυτή τη φάση ενεργούς τουλάχιστον 13.000 φοιτητές. Αλλά το εντυπωσιακό είναι η πληθώρα των σχολών. Έχουμε πάνω από 25 σχολές, οι οποίες το μεγαλύτερο τους μέρος είναι safe, είναι δηλαδή παραγωγικές, πάρα πολλές, αλλά έχει και πολλά είδη γραφιστικής, marketing και πάρα πολλά από το marketing που έρχομαι εγώ. Θα καταλάβετε γιατί. Ζουμάροντας και αναποδογυρίζοντας την εικόνα, βλέπουμε τα κεντρικά κτίρια. Η ιδιομορφία του ΤΕΙ, που ήταν και ο λόγος που εμείς επικεντρωθήκαμε στην εκδοτική αιμοδοσία και δεν πετύχαμε να το αποφασίσουμε στο τέλος, είναι διότι όλα αυτά τα κτίρια στο κέντρο τους διασύζονται από μια ευθεία γραμμή. Αυτή η ευθεία γραμμή είναι σαν τη σπονδυλική στήλη, ας το πούμε έτσι, του ΤΕΙ. Όλοι, σχεδόν από τις περισσότερες σχολές, για να πάνε στις σχολές, πρέπει να περάσουν από αυτό το κεντρικό διάδρομο. Αυτό είναι το κεντρικό διάδρομο. Και η ΣΕΙΠ, αν ας το πούμε έτσι, ο κεντρικός διάδρομος είναι η σπονδυλική στήλη του ΤΕΙ, η ΣΕΙΠ που είναι και τα παραγωγικά είναι ο μελός των αυτών, αν μπορούμε να πούμε μεταφορικά. Είναι εκεί πέρα που παράγουμε τις δράσεις μας και το αίμα. Λοιπόν, οι φοιτητές ουσιαστικά διαγράφουν αυτή την πορεία. Έρχονται και από τις δύο μεριές, πάρα πολλές εκατοντάδες φοιτητές παίρνουν την ημέρα και εμείς θέλαμε να εκμεταλλευτούμε αυτή ακριβώς την παράμετρο ώστε να εφαρμόσουμε σε κάθε αιμοδοσία, που οι αιμοδοσίες μας γίνονται στη ΣΕΙ, που είναι κάπως πιο κεντρικά, δύο γραφεία, ας το πούμε έτσι, με μπάνερ και άτομα που ενημερώνουν, στα δεξιά και στα αριστερά, στις δύο ουσιαστικά εισόδους, ώστε όποιος μπαίνει να μην γλιτώνει, γενικά, κάπως έτσι. Και σιγά σιγά τους εξηγούσαν, τους μιλούσαν και τους οδηγούσαν στη ΣΕΙ. Λοιπόν, εκεί πέρα εφαρμόζεται ένα άλλο καινοτόμο σχέδιό μας, που ουσιαστικά είναι ένα σύστημα για να αντιμετωπίζουμε τον πολύ μεγάλο αριθμό αιμοδοτών. Σχεδόν στην κάθε αιμοδοσία περνάνε, γράφονται δηλαδή, γιατί δεν δίνουν όλοι, κοντά στα 600 άτομα. Άρα δημιουργήσαμε ένα σύστημα με τραπέζια τα οποία στην αρχή υπάρχει κάτι σαν ρεσεψιόν, φανταστείτε, για πληροφορίες κλπ. Πίσω γίνονται οι εγγραφές των καρτελών του νοσοκομείου με βοήθεια εθελοντών. Υπάρχει η αναμονή και σιγά σιγά φωνάζοντας τα ονόματα, έχοντας δύο υπολογιστές, έναν υπολογιστή κάτω που γράφει τα ονόματα και έναν υπολογιστή πάνω, που γράφουν η αιμοληψία και πιέσεις, ώστε να αποσυμφορήσουμε το χώρο και να μην υπάρχει πίεση, ενημερώνονται πόσα άτομα να ανέβουν από αυτόν που είναι πάνω, ώστε να ελέγχεται, ας το πούμε έτσι, πόσος κόσμος κυκλοφορεί μέσα στην αίθουσα της αιμοδοσίας. Αυτά που βλέπετε συγκεκριμένα είναι αίθουσες των ειδικών εργαστηρίων. Έχουν διαλυθεί επίτηδες, ώστε να αποπνέουν, ας το πούμε έτσι, μια καθαρότητα και μια επαγγελματικότητα, ώστε ο εθελοντής και ο αιμοδότης να νιώθει και σιγουριά και ασφάλεια, αλλά και ότι η αιμοδοσία δεν γίνεται από κάποιους άσχετους ή ασθένες. Σε αυτό το χώρο, έρχοντας καρέκλες γύρω-γύρω, παίρνουν πιέσεις και αιματοκρίτες. Αυτό γίνεται για να μην υπάρχουν πάρα πολλά άτομα πάνω από τους αιμοδότες, για να μην υπάρχει πίεση, για να μην υπάρχει ζέστη, για να μην υπάρχουν διάφορα θέματα, ούτε φασαρία. Μετά από εκεί, με τη βοήθεια εθελοντών πάλι, οι αιμοδότες περνάνε στο τελευταίο στάδιο, που είναι η αίθουσα της αιμοληψίας. Αυτή είναι η τελευταία αίθουσα που έχουμε βρει, γιατί όσο πάει και αυξάνονται οι ζητήσεις, αυτό που να δώσουν αίμα, αυτή η αίθουσα αφορούσε 10 κρεβάτια αιμοδοσίας, 2 ανάμειξης και 8 που παίρνουν ταυτόχρονα αίμα.
και να βολεύει και το νοσοκομείο για να μπορεί να φτάσει όλα τα εργαλεία που χρειάζεται στην αιμοδοσία, αλλά και τους εθελοντές ώστε να έχουν και πολύ ωραία θέα και μουσική και projectors, κάνουμε ό,τι μπορούμε τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα, για να συγκροτηθεί όλο αυτό το σύστημα και για να μπορέσει να δουλέψει, ας το πούμε έτσι, χρησιμοποιούμε κάποιες τεχνικές τις οποίες έχουμε μάθει στη διοίκηση επιχειρήσεων. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε είναι ένα οργανόγραμμα, το οποίο με κόκκινο είναι της ΑΕΠ, με μπλε και καφέ και πορτοκαλί είναι από τα άλλα τμήματα, τα οποία μπαίνουν άτομα, δηλώνουν ώρες, έτσι ώστε να ξέρουμε ποιος αναλαμβάνει ποια δουλειά, με τα χρώματα στο πλάι στους αριθμούς είναι διαφορετικές θέσεις μες στην αιμοδοσία, ώστε να μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύστημα που να κάνουμε και διάλειμμα οι εθελοντές, αλλά και να καλύπτονται όλες τις θέσεις τέλεια. Για να γίνουν όλα αυτά, και επειδή χρειαζόμαστε χορηγίες, χρησιμοποιούμε πάρα πολλά μέσα διαδικτύου, αλλά και έχουμε πάρα πολύ μεγάλο αριθμό εθελοντών, έχει δημιουργηθεί μια πυραμίδα, η οποία είναι πυραμίδα διοίκησης. Δεν σας κουράζω πάρα πολύ, μετά έχει τέλεια. Αυτή η πυραμίδα διοίκησης ουσιαστικά παρτίζεται από 4 διαφορετικά τρίγωνα, το τμήμα δημιουργικού, και εδώ πέρα είναι το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον που βρήκαμε στο ΤΕΙ Αθήνας. Το τμήμα δημιουργικό παρτίζεται από γραφίστες, animator, από το τμήμα διακοσμητικής και από το τμήμα γραφικών τεχνών, που είναι αυτοί που εκτυπώνουν. Το τμήμα διαχείρισης έχει να κάνει κυρίως με άτομα από το marketing, τη διοίκηση και τη ΑΕΠ, ιατρικά εργαστήρια, γιατί περιλαμβάνει τις ενημερώσεις. Το τμήμα διαδικτύου έχει πάλι παιδιά από το marketing, παιδιά από το τμήμα της πληροφορικής, που έχουν να κάνουν με social media, ιστοσελίδες, email και όλα αυτά. Και το τμήμα χορηγιών έχει. Το τμήμα χορηγιών ουσιαστικά είναι και δημοσίων σχέσεων. Έχει να κάνει με τις υπόλοιπες εθελοντικές ομάδες, τις διάφορες εταιρείες που συνεργαζόμαστε, το ΤΕΙ Αθήνας και όποιον άλλο χρειαζόμαστε γενικά. Υπάρχει ένας υπεύθυνος στην κάθε πυραμίδα, ώστε να μοιράζονται όλες οι εργασίες εισάξια και να μην πιέζονται συγκεκριμένα άτομα και προσπαθούμε έτσι να διοικήσουμε, στο πούμε έτσι, να λειτουργήσει μια ομάδα η οποία έχει φτάσει τώρα να είναι κοντά στα 100 άτομα εθελοντές. Λοιπόν, τώρα να μιλήσουμε λίγο για τα social media. Προσπαθήσαμε να χρησιμοποιήσουμε όσα περισσότερα μέσα μπορούσαμε, ώστε να μιλήσουμε και στη γλώσσα των φοιτητών, γιατί κυρίως αυτό είναι το κοινό μας, αλλά και να μιλήσουμε και σε αυτά τα μέσα που περνάει περισσότερο χρόνο αυτό το άτομο, στο πούμε έτσι. Αυτό είναι η ιστοσελίδα μας, είναι ο βασικός κορμός, στο πούμε έτσι, της επικοινωνίας μας, που ανανεώνεται συνέχεια μετά από κάθε αιμοδοσία κλπ. Περιλαμβάνει όσα μέσα είχαν ενδιαφέρον να υπάρχουν σε μια αιμοδοσία, κάποια δεν χρειάζονται, όπως Facebook, Google+, YouTube κλπ. Και προσπαθήσαμε πάλι να απλοποιήσουμε τις περισσότερες διαδικασίες της αιμοδοσίας, ώστε να μην υπάρχουν πια δικαιολογίες. Τα βήματα της αιμοδοσίας, παράδειγμα, τα οποία δεν μπορώ να τα πατήσω τώρα, ουσιαστικά είναι βήμα-βήμα, φωτογραφία, το κάθε κομμάτι της αιμοδοσίας, ώστε ακόμα και αυτός που δεν έχει δώσει να ξέρει ακριβώς τι γίνεται και να μην πηγαίνει στο άγνωστο. Λοιπόν, επίσης, προσπαθήσαμε να χρησιμοποιήσουμε email καμπάνιες, όπως είναι αυτό που βλέπετε από εδώ, που ήταν για την πρώτη τελευταία μας αιμοδοσία, ήταν τα Χριστούγεννα, και να κάνουμε αυτό το γράμμα, θα σας αναλύσουμε μετά από κάποια φάση. Με τα οποία επικοινωνούμε με τους αιμοδότες, προσπαθούμε να κρατήσουμε επαφές, γιατί ουσιαστικά θέλουμε να πετύχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Και το δίπλα είναι ένα SMS, από την SMS καμπάνια που κάνουμε πριν από κάθε αιμοδοσία πάλι, για να μπορέσουμε πάλι να έχουμε άμεση επικοινωνία. Τώρα θα περάσουμε στις αιμοδοσίες. Αυτή είναι η πρώτη αιμοδοσία που είχαμε κάνει, η πρώτη μας απόπειρα, η πρώτη μου απόπειρα κυρίως, γι' αυτό δεν είναι και τόσο καλή. Ουσιαστικά προσπαθούμε σε κάθε αιμοδοσία να έχουμε ένα συγκεκριμένο μότο, ένα συγκεκριμένο νόημα, το οποίο πατάει πάνω στην αιμοδοσία. Σε αυτή την αιμοδοσία θέλαμε να μιλήσουμε για τους ήρωες. Γιατί ο κάθε αιμοδότης είναι πραγματικά ήρωας, από τη στιγμή που σώζει έναν άνθρωπο, είναι ήρωας. Τι πιο απλό. Λοιπόν, αυτές ήταν οι αφίσες, βγήκαν κάποια πάνε κλπ. Προσπαθήσαμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορες τεχνολογίες. Αυτό είναι το βλέπετε πάνω κάτω. Δεν έχει κάτι άλλο να πούμε. Η δεύτερη αιμοδοσία που ήταν κοντά στην Άνοιξη, θέλαμε να είναι λιγάκι πιο ζωντανή. Εκτός από τους
μάρτυρες που δίναμε στους αιμοδότες, προσπαθήσαμε να φτιάξουμε κάτι σαν λουλούδια, γλυφιτζούρια κάπως, τα οποία βασίστηκαν πάνω στο ποίημα, στο πούμε έτσι, του Ελίτη, που λέει την άνοιξη να τη φτιάχνεις, που για μας σημαίνει ότι αν κάτι σε πειράζει ή κάτι θέλει να αλλάξει και κάτι σε ενοχλεί, ίσως εσύ πρέπει να το κάνεις μόνος σου και να σηκώσεις το χέρι σου. Αυτά μοιράζονταν έτσι όπως τα βλέπετε, σε ξυλάκια. Αυτά είχαν πολύ επιτυχία γιατί τα βάζαν πάνω στα μαλλιά τους κοπέλες, κυκλοφορούσαν γενικά μες στο ΤΕΙ. Για να μην μας περάσετε για τίποτα ψώνια, προσπαθούμε απλά οι καμπάνιες μας να είναι πολύ φανταχτερές και δυνατές, γιατί μέχρι τώρα στο ΤΕΙ Αθήνας δεν γνωρίζαμε πριν αιμοδοσίες. Άρα πρέπει να αρχίσουμε σιγά σιγά να γνωστοποιούμε, όπως υπάρχει και παράδοση εδώ πέρα, παράδειγμα στη ΦΟΕΑ, στο Πανεπιστήμιο Γραμμίνων, ότι γίνονται αιμοδοσίες και ότι γίνονται καλά και ότι είναι πολύ καλή εμπειρία και όποιος θέλει μπορεί να έρθει μελλοντικά. Γι' αυτό και τα κάνουμε τόσο μεγάλα και τόσο λαμπερά. Η τρίτη αιμοδοσία βασίστηκε πάνω στα origami. Εδώ πέρα βλέπετε μερικά origami που ήταν καρφιτσωμένα στα δέντρα έξω από το ΤΕΙ, την αφίσα, η οποία συγκεκριμένα ήταν πολύ αυλή για ένα συγκεκριμένο λόγο. Ήταν τριήμερη αιμοδοσία, αν και μας είχε πει το αιμοπετάλιο να μην το κάνουμε, γιατί το είχαν δοκιμάσει. Εμείς το ρισκάραμε, τελικά δεν δουλεύει. Γιατί οι φοιτητές είναι πιο χαοτικοί και αν ξέρουν ότι έχει άλλες 2 μέρες για αιμοδοσία, δεν έχω την πρώτη. Γενικά, μην το κάνετε. Και αυτό που βλέπετε κάτω είναι κάποια βραχιολάκια τα οποία είχαμε εκτυπώσει, τα οποία τα δίναμε να τα βάλουν στα χέρια τους αιμοδότες, είχαν διαφορετικά οι εθελοντές, ώστε ακόμα και όταν δίνουν αίμα, ακόμα και όταν γράφονται και κινούνται μετά μες στο ΤΕΙ, να βλέπουν και άλλοι ότι κάτι γίνεται. Ένα event, ένα δρόμενο. Έτσι θέλουμε να περάσουμε κάποιες αιμοδοσίες μας, σαν να γίνεται γιορτή. Σαν κάθε φορά κάτι να πηγαίνει να μορφαίνει την κατάσταση, κάτι να πηγαίνει να αλλάξει. Αυτή η συγκεκριμένη καμπάνια βασίστηκε πάνω σε αυτά εδώ πέρα που δεν φαίνονται καλά, τα οποία είναι ως εξής. Το μότο αυτής της αιμοδοσίας ήταν το είναι τόσο απλό και χρησιμοποιήθηκε σαν hashtag. Αυτός είναι ο χάρτης για να έρθει το ΤΕΙ, ήταν στα χρώματα. Και ουσιαστικά υπήρχε αυτό το banner και σε πολύ μεγάλο μακρόστιμο που το δίνανε πάνω σε δέντρα, το οποίο ήταν τα βήματα που διπλώνει σε αυτή την πεταλούδα που μοιράζαμε, την origami. Και αυτά τα βήματα, το κάθε βήμα, το ονοματίσαμε όπως είναι ένα κομμάτι της διαδικασίας της αιμοδοσίας. Το πρώτο παράδειγμα, δεν φαίνεται καλά, αλλά θα σας τα πω εγώ, είναι γραφή και συμπλήρωση καρτέλας. Το δεύτερο είναι έλεγχος αιματοκρίτη πίεσης. Το τρίτο, που αρχίζει το δίπλωμα, είναι έλεγχος ιστορικού στον γιατρό. Το τέταρτο είναι προετοιμασία για την αιμοληψία. Το πέμπτο είναι η διαδικασία της αιμοληψίας. Το έκτο είναι αναμονή μέχρι να γεννήσει ο ασκός. Το έβδομο είναι χυμός και φλιγανιά. Το 8ο είναι αναμονή για ξεκούραση και το 9ο είναι ενημέρωση, πώς και τι πρέπει να προσέχω. Με αυτό προσπαθήσαμε να απλοποιήσουμε τη διαδικασία της αιμοδοσίας για να ξέρουν όλοι ότι είναι 6, 9 βασικά, απλά πραγματάκια. Και ότι δεν έχουν κάτι να φοβηθούν από, δεν θα τους κάνουμε κάτι παραπάνω από αυτά τα απλά πράγματα. Εδώ θα αρχίσει ένα βιντεάκι, το οποίο δεν θα αρχίσει. Πρέπει να το βάλουμε απ' έξω. Λοιπόν, συγχωρέστε με. Δεν είναι επαγγελματικό, δεν το λέω. Αυτό είναι 4 λεπτά να σας ξεκουράσουμε λίγο, γιατί άλλη τα είπα. Όχι, θα το ανοίξω να μην το δείξει. Αν μπορούν να σβήσουν τα φώτα, θα ήταν υπέροχο. Τέλεια. Αυτό είναι το πάνελ.
Αυτός είναι ο πρώτος χώρος που εισέρχονται οι αγρότες. Αυτός είναι ο κεντρικός διάδρομος και τα ορigami χρησιμοποιούνται για να προσελκύσουν στο κομμάτι της ομορφής. Και αυτός είμαι εγώ. Αυτή ήταν από τις σελίδες που φορούσαν ρόβες, ώστε να προσπαθήσουμε να επενέρουν ακόμα μεγαλύτερη επαγγελματισμό από τα σοβαρότητα της μοδοσίας. Παρακαλώ για πλέον μου. Πίσω αυτό το πάνελ είναι με τις οδηγίες. Αυτός είναι ο τελικός χώρος της αιμοληψίας. Κάτω δεξιά. Λοιπόν, και μετά ήρθε η τέταρτη χελετική αιμοδοσία που ήταν χριστουγεννιάτικη. Εκεί πέρα προσπαθήσαμε λιγάκι να ανοίξουμε τις ευαίσθητες κορδές των φοιτητών. Δημιουργήσαμε αυτό το κοριτσάκι, το οποίο είχε γράψει ένα γράμμα. Γενικά κάθε αιμοδοσία προσπαθούμε να περιβάλλεται από ένα πλαίσιο, από μια ιστορία, ένα παραμύθι. Αυτό το κοριτσάκι είχε γράψει ένα γράμμα. Αν μπορείτε να το διαβάσετε, είναι σε ευχαριστώ γιατί είσαι ωραία στη δικιά μου ιστορία. Και συνέχιζε να λέει ότι κάποιος έδωσε αίμα και όταν χρειάστηκα κλπ. Αυτά τα γράμματα κλείστηκαν με αυτό το σαπουλοκαίρι που είναι το αυτοκολλητάκι και μοιράστηκαν πάλι σε όλους τους φοιτητές. Κάθε φορά που μοιράζουμε πραγματάκια, γενικά τέτοια, χρειαζόμαστε κοντά στα 2.000 με 3.000 χωρίς χορηγία. Επίσης, αυτή η μπάλα κάτω που βλέπετε είχε το μέγεθος της κανονικής χριστουγεννιάτικης μπάλας.
Και προτρέπαμε τους αιμοδότες να γράφουν μια ευχή για ανθρώπους που είναι στο νοσοκομείο και να τα κρεμάνε σε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο που είχαμε. Και μετά, πριν την πρωτοχρονιά, μοιράσαμε αυτές τις μπάλες στο κρατικό της Νίκης. Πηγαίναμε από θάλαμο σε θάλαμο, ευχόμασταν καλές γιορτές και μοιράζαμε αυτές τις μπάλες. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι θα παίξει. Αυτό είναι... Συγγνώμη ξανά. Αυτό είναι το χριστουγεννιάτικο το οποίο μας βοήθησε ένας... Πάλι το έκανα λάθος. Το οποίο μας βοήθησε ένας animator να το φτιάξουμε, που είχε επιμονή στην ομάδα. Είναι μικρό αυτό, δεν ήταν εσύ το φото. Στο YouTube, αλλά ταυτόχρονα να μπορεί να το παρεμβάλλουμε σαν διαφήμιση στη τηλεοράση της σχολής που έπαιζε στο κηλικείο μάθημα και μουσική. Είχαμε φτιάξει ένα βίντεο που παίζανε σε λούπα τα κομμάτια και αυτό το βάζαμε σε διαφήμιση ενδιάμεσα σε όσους περιμέναν και κοιτάγανε. Άλλο βιντεάκι. Λοιπόν, μετά από αυτό ήταν η τελευταία αιμοδοσία που κάναμε, η οποία ήταν αυτή εδώ. Αυτή ήταν λιγάκι πιο χιουμοριστική, ήταν μετά τις απόκριες πολυκότερα. Και ήταν η πέμπτη μας. Και είπαμε να φτιάξουμε ένα χαρακτήρα αυτή τη φορά. Αυτό ήταν ο Κόμις Αιμοδός Εξοπλέκτος. Αυτός ο χαρακτήρας και αυτό το μήνυμα αυτής της καμπάνιας ήταν ότι μη φοβάσαι, δεν θα αγκώνουμε. Ήταν μία ακόμα προσπάθεια να πλησιάσουμε τους φοιτητές με ένα χιουμοριστικό μήνυμα και ταυτόχρονα να πούμε ότι δεν είναι κάτι να φοβάστε, μια εθελοντική αιμοδοσία, είναι κάτι πολύ απλό, ανώδυνο και στο τέλος είναι κάτι που σε γεμίζει ειλικρινά. Για αυτή την καμπάνια ζωγραφίστηκε αυτός ο χαρακτήρας, φτιάχτηκε και ρεαλιστικά. Όπως βλέπετε στα δεξιά, ήταν μια κούκλα 1,5 μέτρο που με αυτή βγάζανε φωτογραφίες οι αιμοδότες όταν τελειώναν την αιμοδοσία για να μπορούν να ανεβάσουν στα social και φτιάχτηκαν αυτά τα πολύ μικρά κεφαλάκια που μέσα είχαν το μήνυμα, τα οποία ονομάστηκαν Free Bites και τα οποία μοιράζονταν και αυτά μέσα στο τσοτέρι. Λοιπόν, τώρα να μιλήσουμε λίγο για τα αποτελέσματα, γιατί ωραία όλα αυτά που λέμε, αλλά να πούμε και λίγο τι γίνεται με τους αριθμούς. Στην πρώτη αιμοδοσία που κάναμε, τον Νοέμβριο του 2013, είχαμε 8 εθελοντές. Και ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, ήρθατε με πετάλιο, με καμιά δεκαριά νομίζω, και τα βγάλαμε πέρα. Έγινε στο ιατρείο που ήταν πολύ μικρός χώρος και ήταν ασφυκτικά. Μέχρι την τελευταία αιμοδοσία που έγινε πριν κάποιους μήνες, έχουμε φτάσει στους 100 πλάς εθελοντές, κοντά στους 60 ενεργούς. Τέλος, για να κλείσω γιατί περιμένω το παιδιά, να πω ότι συνολικά στην πρώτη αιμοδοσία ξεκινήσαμε με 74 μονάδες. Στη δεύτερη είχαμε 150, στην τρίτη 170, στην τέταρτη 199 για ένα και στην τελευταία είχαμε 213. Προσπαθούμε να έχουμε μια όσο καλύτερη πορεία γίνεται. Πάνω από τους μισούς σε κάθε αιμοδοσία είναι για πρώτη φορά αιμοδότες. Ταυτόχρονα μαζεύουμε όσα περισσότερα στατιστικά γίνεται ώστε να κάνουμε κάποιες έρευνες κινήτρων για να δούμε τι πραγματικά προσελκύει τους αιμοδότες, τι πραγματικά τους κάνει εθελοντές. Και με αυτό προσπαθούμε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και ουσιαστικά ο στόχος μας είναι να έχουν αυτοί που δίνουν πρώτη φορά αίμα μια πολύ καλή εμπειρία αιμοδοσίας, ώστε να μπορούν μετά όταν ανατρέχουν στη μνήμη τους να θυμούνται πόσο ωραία ήταν η πρώτη τους φορά, πόσο καθαρή, πόσο φιλική, πόσο γλυκιά και να συνεχίσουν να είναι εν δυνάμει αιμοδότες. Γι' αυτό θα ήθελα να κάνω και δύο προτάσεις σε όλες τις ομάδες που είναι εδώ, τις οποίες έχουμε συζητήσει με την δικιά μας ομάδα και με το μου πετάει λίγο. Θα θέλαμε, όσες ομάδες θέλουν να συνεργαστούν, να τρέξουμε κάποιο ερωτηματολόγιο για το 2016, όλες οι ομάδες το ίδιο, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε κάποια συμπεράσματα, και για το 2015, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε κάποια συμπεράσματα σε πανελλαδικό επίπεδο
για τα κίνητρα των εθελοντών ώστε να μπορέσουν όλες οι ομάδες να γίνουν πιο αποτελεσματικές σε αυτό που κάνουν. Αυτό και επίσης ότι κάποια στιγμή θα θέλαμε να γραφτεί ένας οδηγός, ένα guide, το οποίο να είναι μπούσουλα για αυτούς που θέλουν να ξεκινήσουν εθελοντικές ομάδες και να μην δυσκολευτούν όπως δυσκολευτήκαμε εμείς στην αρχή. Ξέροντας τα πρώτα 15 βήματα και έχοντας όλες τις εθελοντικές ομάδες δίπλα τους, σίγουρα θα είναι πιο εύκολο να ξεκινήσουν κάποιοι. Αυτά από εμάς και επίσης να σας ευχαριστούμε.